Άμα κάνω αυτό. Το ίδιο. Λοιπόν, Γιώργο, δεν θα γελάς, μαλάκα να κάνουμε το βίντεο, Γυρίζοντας 2 χρόνια πίσω στο καλοκαίρι του 2017, πάμε σε ένα PC build το οποίο δεν ήταν καλό, δεν ήταν σωστό, είχε θέματα και έφτασε σήμερα, Σεπτέμβριο του 2019, για να φτιάξουμε ένα PC το οποίο έχει κάποια πράγματα από το προηγούμενο και κάποια καινούργια τα οποία θα μου λύσουν επιτέλους τα χέρια. Καλησπέρα σε όλους και κυρίως όλες, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο κανάλι μου, εδώ χαλαρά, σαν και το πίσω από την κάμερα. Λοιπόν, πρωτού ξεκινήσω το βίντεο, να πω ότι... Φέρει λίγο το κινητό. Να πω ότι αυτός ο υπολογιστής, θα σας πω ακριβώς για να μην έχουμε παρεξηγήσεις σαν το προηγούμενο, το upgrade, πάρτε το όπως θέλετε, που κάναμε πριν ένα χρόνο, που είχα βάλει τη 1080 και κάποιους σκληρούς. Με βάση την τιμή που πήρα τα καινούργια τα πράγματα μέσα στο καλοκαίρι και τα προηγούμενα, με αυτά που είχα αγοράσει πριν 2 χρόνια, βγαίνει σύνολο 2.223 ευρώ. Με βάση τις τιμές από τροφοδοτικό, κάρτα, σκληρούς παλιούς, αυτά είναι βασικά και κάποιες, αυτά είναι βασικά. 2.223 ευρώ, να εξηγούμαστε, να μην παρεξηγούμαστε. Δεν λέω πως το τροφοδοτικό, ας πούμε, που δεν υπάρχει πλέον στο Scrooge γενικά, μπορείτε να το βρείτε τώρα ή με αυτά τα λεφτά θα φτιάξετε το ίδιο σύστημα, μπορεί να φτιάξετε πολύ καλύτερο. Εντάξει, δηλαδή θα βρείτε μια καλύτερη κάρτα γραφικών, θα βρείτε τους σκληρούς σε καλύτερη τιμή με περισσότερα τεραμπάιτ. Εγώ σας λέω την τιμή που φτιάχτηκε με βάση τα προηγούμενα και με βάση τα τωρινά. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το κυριότερο που έγινε όλο αυτό εδώ πέρα. Όπως γνωρίζετε, είχα τον 6700, δεν ήξερα τότε από υπολογιστές και πήγα, έφτιαξα έναν υπολογιστή που δεν έκανε ούτε overclocking, είχε 4 πυρήνες, 8 threads και γενικά ζοριζότανε. Είχα και 3 οθόνες εγώ, 1080 μέσα, stream στα 1080p με DSLR κάμερα, δυσκολευότανε και στο μοντάζ είχε θέματα. Ο κύριος λόγος που πήγα επιτέλους σε ολική αναβάθμιση είναι αυτός εδώ, Ryzen 7, τρίτης γενιάς, Ryzen 3 700X, 8 πυρήνες, 12 threads, βγήκε 7 Ιουλίου του 2019, 2 ημινών επεξεργαστής. Αυτός ήταν ο λόγος ο κυριότερος που έκανα την αναβάθμιση. Αφήνω αυτό εδώ στην άκρη. Για μητρική πήγαμε στην X570 της Gigabyte, Aorus δηλαδή, υλοποίηση και Aorus Ultra. Είναι για το socket το καινούριο, για την τρίτη γενιά της AMD, για τους Ryzen 5 και Ryzen 7 και Ryzen 9. Είναι μια πάρα πολύ καλή μητρική. Επέλεξα τη συγκεκριμένη γιατί έχει 3 θύρες για M2. Αυτή τη στιγμή έχουμε 2 M2, μάλλον κάποια στιγμή στο μέλλον θα βάλω και έναν ακόμα M2. Επέλεξα τη συγκεκριμένη ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Θα μπορούσα να πάω σε μία της... ποια εταιρεία είναι η άλλη? Της Asus, αλλά ήθελα να πάω σε αυτήν γιατί είχε 2 θύρες για M2. Πού να συνεχίσω? RAM. Λοιπόν, 4 ντυμάκια των 8, σύνολο 32, σωστά είναι τα μαθηματικά μου? 4 ντυμάκια των 8, σύνολο 32 στα 3200. 32 GB, 3200 στροφές, τα MHz. Υπερ άνετος, δεν θα έχω κανένα θέμα, γι' αυτό πήγα. Ουσιαστικά πήρα ακόμα ένα ντυμάκι, ένα ακόμα 2 οχτάρια δηλαδή, 8 και 8, 16 και είχα άλλα 16, οπότε σύνολο 32. Τα έχω κάνει λίγο μπερδεμένα. Την ψήξη, το επεξεργαστή μας. Πήγαμε σε Cooler Master και το κουτί είναι Cooler Master, είναι εδώ στα δεξιά. Cooler Master Liquid ML240R RGB. 2 φανάκια, διπλό ψυγείο δηλαδή. Πώς είναι το ψυγείο, κάτσε να το βεβαιώσουμε. 120 είναι τα φανάκια μπροστά. Άκουσα καλές κριτικές, καλή ψήξη, είναι και το κουτί πολύ καλό σε airflow, δεν νομίζω να έχουμε θέματα. Σε κάρτα, έμεινα στη 1080, ήμουν να πάω σε 270 Super, την καινούργια που βγήκαν τώρα, να πάω σε 270 σκέτο, 260 Super, εκεί έπαιζα μπάλα, μετά βγήκε και η AMD με την 5700 XT, η οποία δεν έχει καλύτερες αποδόσεις ουσιαστικά από τη 1080, εκεί βλέπω τα benchmarks, οπότε προς το παρόν μένω στο κτίνος εδώ 1080, η οποία με τον 6700 είχε bottleneck στο 7%.
αν θυμάμαι καλά, έχει 7% bottleneck. Πιστεύω θα έχω πολύ καλύτερη απόδοση σε σχέση με τον 700, τώρα που έχω τον 3700X της AMD. Θα πάμε στους... θα αφήσω αυτά στην άκρη. Στους σκληρούς. Θα ξεκινήσω από τον απλό αποθηκευτικό χώρο. Αυτό είναι από το παλιό μου το σύστημα, 2 TB Western Digital HDD, σκληρός δίσκος για απλό αποθηκευτικό χώρο. 4 TB για απλό αποθηκευτικό χώρο. Έναν SSD 500 της Samsung, τον 850 EVO, 500 GB. Εδώ έχω κάποια από τα βασικά παιχνίδια. Συνεχίζω από το παλιό το σύστημα, αυτά είναι μέχρι στιγμής από το παλιό το σύστημα. Έναν 970 EVO της Samsung M2, τρελές ταχύτητες. Εδώ είχα τα Windows και πήρα έναν ακόμα, τον 970 EVO Plus, ακόμα πιο ψηλές ταχύτητες από τον απλό τον 970. Εδώ και αυτός 500 και οι δύο 500 είναι, ξέχασα να το πω. Εδώ θα μπουν Windows και κάποια παιχνίδια. Αυτό μια λεντοτενία που θα μπει στο κουτί. Το κουτί το έχουμε ξαναδείξει στο προηγούμενο PC Build, είναι το Master Case H500, H500 σκέτο εκεί. Ένα πολύ καλό κουτί με Airflow κλπ. Και όλα αυτά πάνω θα κάθονται στο παλιό μου το τροφοδοτικό της Cooler Master, το Cooler Master Master Lite 700, 700W. Ωραίο, έτσι αυτό είναι. 700W. Έχω περιθώριο να πάω και σε 2070 και 80 με το υπάρχον ακόμα τροφοδοτικό, φανταστείτε. Είμαι υπερκαλυμμένος. Αυτά. Κάποια από τα κομμάτια θα τα φτιάξει ο Σάκης, κάποια εγώ, δηλαδή τον επεξεργαστή της RAM και την κάρτα όταν θα κομποθεί. Οπότε πάμε στο build. Λοιπόν, το βασικό για ένα build είναι να ανοίξεις τη μητρική. Ελαφριά σχετικά. Και ουσιαστικά όλο τον υπολογιστή το φτιάχνεις εδώ πάνω στο κουτί. Οκ. Σωστό σάκετο. Λοιπόν, την ψύχτρα, θα ρωτήσετε μέσα κάποιοι που είναι η ψύχτρα γιατί είναι τόσο ελαφρύ. Την έδωσα σε ένα φιλαράκι, δεν τη χρειαζόμαι γιατί θα βάλουμε aftermarket. Μέσα η AMD μας δίνει, εντάξει, τον επεξεργαστή και ένα αυτοκόλλητο άμα είσαι κάγκουρας. Τα πινάκια να μην τα κουμπάμε. Σηκώνουμε αυτό σωστά σάκετο. Καλά τα πάω. Είναι η πρώτη φορά που θα βάλω επεξεργαστή. Λοιπόν, τι κοιτάμε τώρα? Κοιτάμε που είναι το αντίστοιχο συμβολάκι. Είναι εδώ πέρα πάνω. Μπήκε. Σωστά. Ωραία. Κατεβάζουμε αυτό και το κλειδώσαμε. Λοιπόν, θα παίξουμε μπαλίτσα σε quad channel, οπότε δεν χρειάζεται να δούμε πώς θα μπουν κλπ. Θα το βάλουμε εδώ την καρέκλα. Αφοπλίζουμε εδώ πέρα. Παπ. Παπ. Εδώ η εκπομπή. Όχι εκο. Πώς θα το πούμε? Εγκοπή. Παπ. Συνεχίζουμε τα γνωστά. Έτσι. Δεξιά. Αριστερά. Η πρώτη δεν κουμπώθηκε. Ναι, αυτό βλέπω. Τώρα κουμπώθηκε. Φοβάμαι αυτό, ότι μην γίνει καμιά ζημιά. Έτοιμες. Λοιπόν, βάλαμε τις RAM. Δεν χρειάστηκε να δούμε που θα είναι, γιατί είναι quad channel, οπότε μπαίνουν άνετα. Βάλαμε επεξεργαστή, βάλαμε RAM. Τώρα τι μένει Σάκη? Από πάνω τους M2. Τους αναλάβεις εσύ? Τους αναλάβεις εσύ. Έχουμε βάλει τον έναν τον M2 εδώ. Εδώ θα μπει ο άλλος και κάποια στιγμή θα μπει και στο τρίτο slot εκεί πέρα άλλος ένας της Aorus. Της Gigabyte μάλλον, ένας 1 TB. Λοιπόν, τελειώσαμε με τους σκληρούς. Θα βάλουμε τώρα την ψύχτρα. Ωραία.
Αλέκος, αυτό εδώ είναι το κουτί. Να το ξαναδώ. Ωραίο είναι. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, περνάμε τώρα την μητρική μέσα, την κουμπώνουμε, περνάμε και την ψύχτρα και συνεχίζουμε προοδευτικά. Λοιπόν, έχουμε κουμπώσει μητρική, όλα επεξεργαστές RAM, σκληρή δίσκη, έχουμε βάλει τους HDD, έχουμε βάλει το τροφοδοτικό, έχουν κουμπώσει όλα, με να βάλουμε τώρα τον SSD, την κάρτα και το cable management. Ναι, τα κλασικά. Έτοιμο, HDD κουμπωμένη, ο SSD από πίσω. Να το δείξω τώρα. Ναι. Εδώ, νάτος, SSD της Samsung κουμπωμένος. Έχουμε βάλει το τροφοδοτικό, έχει μπει μητρική κανονικά. Έλα από εδώ λίγο σάκι, κάτσε έχουμε μπερδευτεί εδώ τώρα. Να κάνουμε εδώ πέρα αυτή εδώ την κίνηση. Δεν υπάρχει αυτό το συναίσθημα. Πάμε και στο από κάτω. Ωραίο, αυτό ήθελα. Λοιπόν, σακετό εμένα. Βάζουμε μητρική. Την κουμπώνουμε τη μητρική, από πάνω θα μπει στο ψυγείο γιατί είναι διπλό. Ωραίο αυτό είναι. Κάρτα και είμαστε έτοιμοι. Και το πιέζω σαν ένεση. Λοιπόν, έχουμε βιδώσει εδώ πέρα την ψύχτρα. Μετά έχουμε ετοιμάσει όλα. Λοιπόν, κάποιοι το κάνουν έτσι, κάποιοι πατάνε σαν ένα σκατό, μια κουκίδα. Εμείς θα το κάνουμε χ. Πρόσεχε, μην βάζεις πάρα πολύ. Ωραίος. Και μία έτσι. Και φέρει την κάμερα σε μένα. Ήρθε η ώρα της, πρέπει να βγάλεις το τέτοιο, Ναι. Ξέρεις γιατί κάναμε χ? Γιατί είναι ο Ryzen 3 700X. Πω! Ω γαμίσου, τι είπες? Τι είναι η μαλακία με τη Ryzen? Κοίτα εδώ. Γεια σας. Έχει περάσει μια μισή εβδομάδα που ξεκινήσαμε αυτό το βίντεο και το τελειώνουμε σήμερα, μια μέρα πρωτού ανέβει. Την ημέρα, λοιπόν, που το φτιάξαμε τον υπολογιστή, μας πήρε λίγο θέμα με την ψύχτρα να την κουμπώσουμε. Τελικά καταφέραμε να την κουμπώσουμε, έτυχε σε μένα ερωτηματική ψύχτρα, δεν κούμπονε η μία η βίδα. Ναι μεν σκάλωσε από κάτω και έκανε το κλακ και κούμπωσε, αλλά δεν βίδωνε πολύ. Έμεινε στο ίδιο σημείο. Δεν ξέρω. Το προσπαθήσαμε, όντως έφταιγε η βίδα, δεν έφταιγε το τρόπος που το βάζαμε, αλλάξαμε τις βίδες και έσφυγε κανονικά. Πήγαμε την άλλη βίδα από την άλλη πλευρά, δεν έσφυγε. Έτσι, άμα είσαι γκαντεμόσαυρα, αυτό έχει. Πάει αυτό. Ανοίγουμε τον υπολογιστή, βλέπουμε δεν δίνει ρεύματα, ανοίγει κανονικά, στέλνει εικόνα όλα κομπλέ και η ψύχτρα δεν στέλνει τα χρώματα. Δηλαδή κάτι κάναμε σίγουρα λάθος με τη συνδεσμολογία με το controller που σου δίνει μέσα η ψύχτρα. Είχε πάει αργά, φεύγει ο Σάκης, έρχεται την Παρασκευή, Τρίτη γυρίζω να δω το βίντεο, έρχεται την Παρασκευή, μπαμ το τελειώνουμε γιατί είχαμε πιο καθαρό μυαλό, καταφέραμε να δουλέψουν και η ψύχτρα με τα χρώματα κλπ. Δεν συγχρονίζονται τα μπροστά τα φανάκια με την ψύχτρα και το πίσω το φανάκι, δηλαδή την ψύχτρα, τα δύο πάνω τα φανάκια του ψυγείου και το πίσω, είναι αυτά συγχρονίζονται μαζί, αλλά τα δύο τα μπροστά όχι. Έχουν ξεχωριστό controller. Προτού πάω στο πρόγραμμα που κατέβασα και κάπως να τα κάνω μέσω softcore και όχι από πίσω να ανοίγω κάθε φορά το κουτί, είχα τρελά θέματα. Το βίντεο αυτό θα το βλέπατε πιο μπροστά, θα το τελείωνα πιο μπροστά. Την Παρασκευή, αφού το τελειώσαμε το build, καταφέραμε να κάνουμε τα χρώματα κλπ. Περνάμε τα Windows, απογευματάκι ήταν. Κάνουμε τα updates του Windows, περνάμε κάποια προγράμματα. Δεν άνοιγε πάλι ο υπολογιστής. Δηλαδή, το πατούσε στο κουμπί, δεν ανταποκρινόταν. Δηλαδή έστελνε εικόνα, αλλά απλά γυρνούσε εκεί μετά τα BIOS. Γυρνούσε τίποτα. Ξανά format, ξανά εγκατάσταση, ξανά. Κάναμε ένα πρόγραμμα εγκατάσταση. Δεν θέλω να πω ποιο πρόγραμμα είναι. Είναι ουσιαστικά για drivers. Ξανά το ίδιο. Μετά λέμε δεν θα κατεβάσουμε το πρόγραμμα. Ότι φταίει ή το πρόγραμμα ή το τελευταίο Windows Update. Δουλεύει ο υπολογιστής. Αλλά δεν ήξερα από ποιο είναι. Είναι από το πρόγραμμα, το drivers για τους drivers ή από το τελευταίο update. Περνάνε οι μέρες και ο υπολογιστής μου έκανε κάτι φριζαρίσματα. Κολούσε, παγωμένη εικόνα, τίποτα. Και το shutdown και το restart, τίποτα. Έπρεπε να το κλείνεις από εδώ από μπροστά. Μια, δυο, τρεις, βαρέθηκα. Έρχεται και το blue screen. Λέω τι γίνεται. Μπαίνω στο site να δω μήπως φταίνει η RAM. Όχι, κανονικά η RAM στα 3200
3200 στροφές, τα MHz, 32 GB RAM κανονικά. Όπου ξέρετε εσείς κανονικά, όλα κανονικά, για ποιο λόγο? Κάνω εν τέλει με πολύ ρίσκο και φόβο το τελευταίο του update, γιατί είχα κάνει ήδη πόσα προγράμματα εγκατάσταση. Όλα, παιχνίδια κλπ. Ξανά τον υπολογιστή τον είχα φτιάξει και φοβόμουν να κάνω το τελευταίο του update, μήπως πάλι δεν μου ανοίγει. Με μεγάλο ρίσκο το κάνω το update το τελευταίο και μου τον ανοίγει τον υπολογιστή κανονικά. Μετά από αυτό δεν μου παρουσίασε κανένα πρόβλημα. Το έτρεξα και Cinebench, το τελευταίο το 20, θα τα έχω σε φωτογραφίες τώρα, δεν τα θυμάμαι. Θα το πετάξω τώρα σε φωτογραφία το Cinebench στο score του, το Time Spy, το Firestrike για την κάρτα, έκανα και overclock την κάρτα και όλα δουλεύουν προς το παρόν μια χαρά. Ποια είναι τα θέματα που έχω με την ψύχτρα σαν ψύχτρα? Ο υπολογιστής γενικά δεν καταλαβαίνει χρηστό, δηλαδή έκανα και κάποια test streams, στο 40% ήταν. Πολύ καλές θερμοκρασίες, 50 βαθμούς Κελσίου εκεί πέρα με stream και παιχνίδι, άντε να πήγε 55 και αν, 50 έπαιζε μπάλα. Η ψύχτρα και αυτή άνετα, το stream τέλειο, έκανα ένα stream στο Twitch test. Όλα κομπλέ δηλαδή με τον υπολογιστή. Πού θέλω να καταλήξω? Θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια αν είναι δικό μου το λάθος ή της εταιρείας. Κατέβασα το Lighting Controller, το Lighting Control της Cooler Master, το software, το οποίο δεν άνοιγε στον υπολογιστή μου. Μου έλεγε firmware update, το έκανα, μου λέει αποσυνδέστε το controller από πίσω και το USB του και το SATA για να μπορώ από πίσω τα κουμπιά να το κάνω. Είναι δικό μου το θέμα, είναι της εταιρείας ή είναι επειδή δεν έχω ένα controller, θα το πετάξω τώρα σε φωτογραφία, το πέταξα τώρα, αυτό το συγκεκριμένο το controller δεν το έχω ώστε να συγχρονιστούν τα μπροστά, τα πίσω και να μετά να κατεβάσει το πρόγραμμα και να το αναγνωρίσει κανονικά. Φταίει ότι δεν έχω αυτό το controller? Ας ελπίσω ότι φταίει αυτό όταν θα έχω λεφτά να το αγοράσω και αυτό και να γίνει. Ωραία, τα αφήνουμε αυτό στην άκρη. Θα τα χειρίζομαι από πίσω. Και βλέπω ένα βιντεάκι στο YouTube και βλέπω ότι το κατεβάζει κατεβάζει το Cooler Master Pulse, πώς λέγεται, τέλος πάντων. Που διαχειρίζει εκεί πέρα τα πληκτρολόγια, όχι, που διαχειρίζει από εκεί τα ακουστικά. Το κατεβάζω, λέω, δεν θα γίνει. Και μου ανοίγει την εφαρμογή και κανονικά δούλευε. Αναγνώρισε τη συσκευή, αναγνώρισε τα φανάκια και τα χειριζόμουν μέσα από το software κανονικά. Δηλαδή, άλλαζα τα χρώματα, για τα φανάκια μιλάω για το πίσω, την ψύχτρα του ψυγείου και την ψύχτρα που είναι πάνω στο επεξεργαστή. Τα δύο μπροστά δεν ήταν πάνω κουμπωμένα στο controller. Το αναγνώριζε σαν controller. Και ξυπνάω την επόμενη μέρα το πρωί, ανοίγω τον υπολογιστή, τίποτα, δεν φωτιζόταν. Μπαίνω στο software, device not found έλεγε. Την προηγούμενη μέρα το αναγνώρισε, την επόμενη δεν το αναγνώριζε. Θέλω να μου γράψετε τέλος πάντων κάτω στα σχόλια αν φταίει ότι δεν έχω εγώ το controller, το extra το controller, ώστε να συνδεθεί τα μπροστά τα φανάκια σε αυτό με τη μητρική, άρα με τον υπολογιστή από μέσα, να κατεβάσω το πρόγραμμα και να το αναγνωρίσει. Η λετοτενία η μπροστά που βάλαμε, θα το δείτε και μετά στα πλάνα που θα γυρίσω, έχει κουμπώσει πάνω στο Gigabyte. Έχω κατεβάσει το πρόγραμμα της Gigabyte της Aorus, το RGB Fashion όπως λέγεται. Οπότε εκείνο το πειράζει τα χρώματα μέσω εκείνου του προγράμματος. Τα μπροστά τα φανάκια τα πειράζω μέσω του κουμπιού που έχουν πίσω στο κουτί και η ψύχτρα και το πίσω το φανάκι το ίδιο ακριβώς με το δικό τους το controller. Για κάτι που δεν είπα, όλα αυτά εδώ τα αγόρασα από τη δική μου τσέπη. Δούλεψα πάλι στο μαγαζί του πατέρα μου. Θα το βρείτε κάτω όπως κάναμε τον giveaway για αυτή την καρέκλα. Θα το βρείτε κάτω στο description Daniel's Home, ιστοσελίδα με έπιπλα και ό,τι άλλο θέλετε γύρω από το χώρο του επίπλου. Κάνουμε και μια διαφήμιση, έτσι είναι. Κατάφερα να φτιάξω αυτόν γύρω στα 900.000 ευρώ, με βγήκε. Όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, βγαίνει 2.200 με βάση τα τωρινά, αυτά που αγόρασα τώρα και με βάση αυτά που είχα αγορασμένα πέρυσι και πρόπερσι. Όπως είπα και στην αρχή για να εξηγούμε, για να μην παρεξηγούμε, δεν σημαίνει ότι με 2.000 ευρώ πας και φτιάχνεις όλο αυτό. Οκ, με 2.000 ευρώ μπορείς να φτιάξεις ένα καλύτερο. Με καλύτερη κάρτα γραφικών, με κάποιους σκληρούς σε καλύτερη τιμή και ίσως και RAM. Με αυτά τα λεφτά να σου φτάσουν για RAM και καλύτερο τροφοδοτικό. Εγώ σας λέω το PC Build αυτό συνολικά κοστίζει 2.200 ευρώ με τις τιμές τότε και με τις τιμές τώρα. Θα μου πείτε κάποιοι, καλά ρε μαλάκα, γιατί δεν το βάζουμε τις τιμές που υπάρχουν τώρα, γιατί το CPU, όχι το CPU, το PSU, το τροφοδοτικό δεν υπάρχει. Ένας από τους δύο σκληρούς, τους συγκεκριμένους δεν τους βρίσκω. Την κάρτα δεν τη βρίσκεις, τη 1080, οπότε έπαιξα μπαλίτσα με τα χρήματα, για να βγει το βίντεο, για να πω πόσο βγήκε, με εκείνα τα χρήματα που τα πήρα πέρυσι και πρόπερσι. Αυτά, σας κούρασα, ελπίζω να σας άρεσε το PC Build.
Για να δούμε. Θα ανοίξει. Πρώτα το πράγμα από εδώ on. Δεν δίνει ρεμ, όχι ρε. Το κουμπί είναι εδώ. Και παίρνει λογικά, όπως βλέπετε, Το έχω, τη λεντοτενή αυτή θα βαράει άσπρο, απλά πρέπει λίγο να φορτώσει ο υπολογιστής. Μόνο το τροφοδοτικό είναι τώρα. Να φορτώσει ο υπολογιστής και μετά θα δείξει άσπρο. Το έχω. Τα μπροστά να αναβοσβήνουν, θα το δείτε τώρα. Αναβόσφισαν και ξανά άναψαν. Αναβόσφισαν. Έλα, Κρίστορε, πιάστε μια πράσινη μετριορροπίτα, ρε. Αναβοσβήνουν τα μπροστά και η ψύχτρα με το ψυγείο και αυτό εδώ που βλέπετε, το πίσω το φανάκι που συγχρονίζονται αυτά τα 4 μαζί. 1, 2, 3 και 4. Συγχρονίζονται μαζί τους. Συγχρονίζονται μεταξύ τους και μέσω του control που έχει από πίσω μπορώ να κάνω μόνο αυτή την επιλογή, να αναβοσβήνει αργά, γρήγορα κλπ. Δεν μπορεί να μείνει κόκκινο σταθερό. Οπότε έπαιξα μπαλίτσα σε αυτό. Και η λεντοτενία, νάτε τώρα, την είδατε και έγινε άσπρη. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Κάντε ένα like, γίνετε συνδρομητές στο κανάλι, χτυπήστε την καμπάνα για να μην χάνετε κανένα καινούριο βίντεο. Ξεκινάει επιτέλους το 2K20, καινούργια σεζόν, 4η στο κανάλι. Μείνετε συντονισμένοι, έρχονται ωραίες σειρές και περισσότερα και αναλυτικότερα θα σας πω στο βίντεο που θα ακολουθήσει μέσα στην εβδομάδα. Κάποιες ανακοινώσεις για το κανάλι, για το Twitch και τι θα δούμε φέτος σε αυτή τη χρονιά. Αυτά, like, share, καμπάνα. Ήρθε η ώρα να σας δείξω πώς είναι αυτό εδώ το κουτί με τα χρωματάκια του. Έστω κόκκινο.